μες στα φιλιά σου. Κάνε ό,τι θες και ό,τι πει η καρδιά σου. Ήρθε η ώρα σου. Καλημέρα κύριε Παντελή. Καλώς την κυρία Δέσποινα. Καλώς τη δόξα της συνοικίας μας. Τι χαμπάρια κύριε Παντελή. Μια χαρά είσαι σήμερα. Το συνηθίζω πότε πότε. Πού να μην πας καθείς. Φάκες, αφάκες. Δεν μου λες κύριε Παντελή. Είναι καλός ο μπακαλαίος. Είναι πράγματα αυτά που ρωτάς, αφού μυρίζει θάλασσα. Να βάλω αυτό το κομμάτι εδώ. Όχι, είναι πολύ μεγάλο. Να βάλω τούτο εδώ. Είναι πολύ μικρό. Τι νούμερο παπούτσι φοράς? 37 ξόφτερνο. Τότε μην το συζητάς. Θα πάρεις αυτό οπωσδήποτε. Γιατί? Περισσεύει να κάνεις και τα κούνια. Δεν μου λες κύριε Παντελή. Με εκείνο το άλλο ζήτημα. Ποιο άλλο? Εκείνο που σου είχα πει. Για την Αρτεμισία. Λοιπόν. Το εσκέπτης. Ναι, το σκέφτομαι. Και τι αποφάσισες? Άσε με κάτω, κυρία Δέσποινα. Άμα γιατί η Αρτεμισία είναι καλή και μυαλωμένη κοπέλα. Όχι κοπέλα, όχι κοπέλα. Αυτή όπου να άλλα θα την γραμμίσουν να την κάνουν πολυκατοικία. Και